Είμαι Star Ελλάς, Miss Ελλάς 2008. Α, παιδιά, είχα πολύ άγχος. Την ημέρα που είχα τα γενέθλιά μου ήταν τα πιο ωραία γενέθλια που πέρασα στη ζωή μου και με βγάλανε τα παιδιά έξω και ήταν κατά... Ξέρετε, όταν οι φίλοι μου στο δημοτικό παίζανε μπάλα, εγώ καθόμουν και μελετούσα τα φύλλα των δέντρων. Ο καιρός πολύ καλός. Γαμώτο. Γεια σας! Είμαι η Νατάσα Χατζιάννη και είμαι μέλος της θεατρικής ομάδας Πρόβα. Λοιπόν, πρώτη παράσταση στη Μυτιλήνη. Σκηνικά με μπάτσους. Οι πάτσοι είχαν εντολές να μην μας αφήσουν να μπούμε μέσα. Μπήκαμε και έπρεπε μέσα σε 10 λεπτά να είμαστε έτοιμοι για να παίξουμε. Ξέρετε, είχαν γίνει τα ευτράπελα που ήρθε ο Ρουσόπουλος και ήρθαν οι μπάτσοι και αυτά. Ξαφνικά η οπτική γωνία μου είχε γίνει ένα μονοπλάνο. Ένιωθα σαν να τα πάντα να υπήρχαν σε προοπτική πρώτου προσώπου. Και η παράσταση βγήκε πολύ ωραία. Είμαι ο Σιδέρης και φέτος είμαι ο Σιδέρης. Ονομάζομαι Γιώργος Ζαρίφης και το καλλιτεχνικό μου είναι Λορέτζο. Πρέπει αυτό να το πω εδώ, θα κάνω μια παρένθεση και θα πω το ότι εγώ προσωπικά νιώσα πάρα πολύ άσχημα, γιατί για μένα είναι η τελευταία παράσταση και η τελευταία μου συμμετοχή στη θεατρική ομάδα και όλα τα βλέπω από άλλη σκοπιά. Εγώ γιατί να ξεκινήσω μόνη μου, όλους τους άλλους τους ρωτούσατε. Ο ρόλος μου ήταν το κομμάτι που μου άρεσε στην πρώτη φορά που διάβασα το θεατρικό. Κουράστηκα λίγο, αλλά δεν με πείραξε καθόλου οι αποστάσεις και αυτά. Ήταν ακόμη και μέσα στο πλοίο οι ώρες. Σε κάθε έργο υπάρχουν αυτοί οι οποίοι έτσι συμπληρώνουν κάποια κενά και κάποιοι οι οποίοι αναδεικνύουν μέσα του ταλέντου τους την ποιότητα ενός έργου. Εντάξει, πιστεύω όλοι καταλαβαίνουν ότι ανήκω στους δεύτερους, δεν χρειάζεται να περιευτολογήσω αρκετά. Ναι. Οπωσδήποτε. Και το ίδιο εύχομαι σε όλους όσους θέλουν να γίνουν ηθοποιοί. Γενικά στις πρώτες συναντήσεις ένιωθα λίγο κάπως. Ήταν η πρώτη φορά που σας συναντούσα, δεν σας ήξερα. Ναι, τρακ στην αρχή, πολύ τρακ, αλλά με βοήθησαν πολύ τα παιχνίδια. Πάρα πολύ να γνωρίσω τα παιδιά και να νιώσω πιο άνετα μέσα στην ομάδα. Καλά. Πιο ωραία από πρόπερση, νομίζω. Με λένε Στέφανο. Φοβερή παράσταση, φοβερός κόσμος. Εκεί πέρα πραγματικά ήταν συγκλονιστικό. Στη Ρόδο ήταν αρκετά καλά, αν και αγχωθήκαμε λίγο με το χώρο, γιατί δεν είχαμε πού να κρυφτούμε, υδρώναμε, σκάγαμε. Γαμό ήταν η Ρόδος. Περάσαμε νομίζω πάρα πολύ καλά όλοι. Ιδιαίτερη πολιτιστική εβδομάδα. Ήταν πολύ ωραία γιατί μέναμε όλοι σε ένα ξενοδοχείο μακριά από την πόλη και ήμασταν όλη τη μέρα σχεδόν μαζί και πηγαίναμε για μπάνια. Ήταν πολύ καλό γιατί δεν νομίζω ότι θα πάω γενικότερα το καλοκαίρι. Οπότε λέω μιας και στην πολιτιστική εβδομάδα έτσι και όσο οι παραστάσεις είναι λίγο ό,τι να είναι, να φιλοξενούμε πάντα αυτό το θεσμό, ρε παιδί μου, του guest star. Το τραγούδι. Αυτό. Εντάξει, ήταν πολύ ωραία φάση. Δεν περίμενα καταρχήν το χάρη να τον δω έτσι. Τόσο. Μ' άρεσε πάρα πολύ όταν το άκουσα, γιατί το ψάχνω στίχους και όλα αυτά και δεν ξέραμε πώς θα γίνει και όταν το άκουσα ήταν πολύ ωραίο. Απλά τώρα το έχω συγχαθεί λίγο. Καλά, αυτό το τραγούδι, εντάξει. Το παίξαμε σε όλα τα κλαμπ, σε όσα πήγαμε, το χορέψαμε τόσες φορές και πραγματικά κάποια στιγμή κοντέψαμε να πάρουμε το χάρη στα χέρια. Μόνο αυτό μπορώ να πω. Και φτάσαμε στο γράμμα Β, Βαρβάρα Γεωργιάδου. Θεσσαλονίκη, πολύ ωραία παράσταση, δεν περίμενα, πρώτη φορά ανεβαίνω και σε σκηνή να παίξω. Μια μίγα. Στη Θεσσαλονίκη το διαφορετικό ήταν ο κόσμος. Είχε πάρα πολύ γέλιο, ήταν πολύ θερμό το κοινό. Στη Θεσσαλονίκη η πρώτη παράσταση
Δεν προλάβαμε να τελειώσουμε. Πήγαμε να κάτσουμε λίγο σαν άνθρωποι να ξεσκάσουμε. Ερχόντουσαν συγχαρητήρια, το ένα το άλλο, συγχαρητήρια. Εντάξει, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε, τη δουλειά μας κάναμε. Πολύ ευχάριστη. Πείτε το κάποιος. Ατμόσφαιρα. Όχι ατμόσφαιρα. Ανάμνηση. Ναι. Πραγματικά σαν να μου φύγει ο πυρετός. Το νιώθα δηλαδή. Πήγα, έβγαλα όσοι πονή είχα. Δεν μιλούσα δυνατά. Παράσταση ήταν μια χαρά και είχαμε περίπου μία ώρα για να βρούμε όλα τα φώτα, τι κάνει το καθένα, που θα τα βάλουμε, τι θα ανάψουμε, όλες τις λεπτομέρειες. Πήγαμε μέσω Αθήνας, το ταξίδι ήταν ατέλειωτο. Περάσαμε πολύ ώρα βέβαια, και στο πλοίο και στο τρένο. Τόλιος, πού είσαι αγωγή μου? Σαρίβι! Παράπονο, τι παράπονο να έχω, μα όλα ήταν υπέροχα. Αυτά στη Θεσσαλονίκη. Ήταν πραγματικά τέλεια εμπειρία. Αν και έλεγα, Θεέ μου, πώς θα τα καταφέρω, πραγματικά άξιζε και πήρα και κουράγιο για τις επόμενες παραστάσεις.